Και για να θυμηθούμε και ένα στίχο του ποιητή μας Γιάννη Ρίτσου και ένα αδερφέ μου που μάθαμε να κουβεντιάζουμε ήσυχα. Ήσυχα και απλά. Θα μου πεις εμένα ότι βγάζω αποθυμένα? Τον κακό σου τον καιρό, αγάπη μου. Αγάπη μου, πρόσεχε πώς μιλάς. Αλλά δεν φταίς εσύ. Φταίω εγώ που καθόμουν και σε περίμενα δύο ολόκληρα χρόνια. Πέντε πάλι με τα δύο ολόκληρα τώρα εδώ μαζί μου. Και όταν σε πρώτο είδα στο ποτάμι, το πνεύμα του ποταμού. Αντί να βουτήξω το κουμπούρι και να σε κυνηγά, πήγα και έπεσα μπροστά στη σφαίρα για να σε σώσω. Να, πανηλήθεια. Τι να σου πω, παιδάκι μου, τώρα. Να, θα βγεις από πάνω, τι να μου πεις. Τι να μου πεις. Έχεις παράπονα από μένα. Εγώ έχω. Εσύ έχεις και θες να μ' αλλάξεις. Θέλω να σε αλλάξω γιατί είσαι κάτω χαρακτήρας. Τι είμαι? Ο διάλογος είναι μια υπαρξιακή αναγκαιότητα για να μπορέσεις να επικοινωνήσεις με τον άλλον ουσιαστικά. Σκάτω χαρακτήρας. Είναι μια πράξη δημιουργίας. Μην το συζητείς. Συγγνώμη, αυτή είναι η γνώμη σου για μένα, ε? Και μουλάρι. Μια πράξη αγάπης. Αυτός είμαι και όποιος γουστάρει. Δεν υπάρχει πρόβλημα που να μην λύνεται με το διάλογο. Πάρε ένα διάλογο να τον έχεις, αγάπη μου. Τι λες, μωρέ, τι λες τώρα, τι να σου πω. Γιατί η βάση του διαλόγου είναι η αγάπη και η κατανόηση. Κοίτα, μη θυμηθώ εγώ τα δικά μας και σου δείξω μια κατανόηση, να. Εμένα δεν πρόκειται να με βάλεις τα φουστάνια ως κοριτσάκι μου, το κατάλαβες? Άντε, μπράβο. Ποια φουστάνια, μωρέ, σιγά μπερδευτείς τα φουστάνια μου και πέσεις. Ακούς τη σούπα. Κοιτάξτε ένα σατράπι, κοιτάξτε ένα σατράπι που θα μας πουλήσει και τσαμπουκά. Καθίστε ήρεμα με τον σύντροφό σας και κουβεντιάστε. Ανταλλάξτε ιδέες. Άδες, πολύ ξύλο μιλάμε, έτσι. Πάρα πολύ ξύλο όμως. Και ποιος θα μου το δώσει? Σκύψτε με σεβασμό πάνω από τις απόψεις του άλλου. Σκύψτε, αλλά προσέξτε, μην ξεμεσιαστείτε. Εγώ, μωρό μου. Τι με κοιτάς? Και δείξτε κατανόηση και αγάπη. Πού πάρε καραμήτρο. Θα ξεχάσω εγώ τότε που ήρθε ντυμένη νυφούλα στο σπίτι σου και σε παρακαλούσα να παντρευτούμε και σε πήγες και παντρεύτηκες τη Δώρα. Φίλες μου, γιατί εσύ δεν έχεις κυρία Άγγελου αντίπα? Εγώ δεν θα παντρευόμουν ποτέ αν δεν παντρευόσουν εσύ. Ναι, καλά, εντάξει, κι αν η γιαγιά μου έχει καρούλια θα τα ρουλεμά. Βέβαια, αυτό δεν μας συμφέρει να τα θυμόμαστε. Τι λες, μωρέ, τώρα να πούμε? Τι σχέση έχει η προϊστορία με αυτά που κουβεντιάζουμε τώρα? Γιατί αν όλα αυτά τα χρόνια δεν με είχες ταλαιπωρήσει τόσο πολύ, θα είχαμε γλιτώσει πάρα πολλά. Και τώρα το παιδί θα τα συνέχεια με στην κρίνια. Ναι, πες μου τώρα τι φταίω και για το προπατορικό αμάρτημα. Αν είχες γεννηθεί τότε θα έχεις βάλει το χεράκι σου. Και όλα αυτά επειδή σου ζήτησα να δουλέψεις στον όμιλο. Όχι, όλα αυτά επειδή προσπάθησες με δόλιο τρόπο να με σταματήσεις από τη δουλειά μου. Είσαι τρελή, κορίτσι μου. Τελείως τρελή όμως. Αλλά τι λέω, μου, πότε με εμπιστεύτηκες να με ζήσεις? Βέβαια, πότε σε εμπιστεύτηκα? Τότε που πήγες να με κάψεις ζωντανή. Τότε που πήγες να με κρεμάσεις, με παράτησες στα σκαλιά της εκκλησίας. Που μου πήρες το παιδί και σηκώθηκες και έφυγες. Τόσα καλά μου έχεις κάνει. Γιατί δεν σε εμπιστεύω, μη τρελή. Και εδώ τελειώνει και η απόψινή μας εκπομπή. Να έχετε ένα πολύ όμορφο βράδυ και μην ξεχνάτε το στίχο του ποιητή μας του Ρίτσου. Να συζητάτε. Ήρεμα και απλά. Και αγάπη μου. Να πας εσύ στο διάολο, αγάπη μου. Παναγία μου, τη σκότωσα, παιδιά, Ρεγίνα! Αγάπη μου, μου τι. Έλα, αγάπη μου, να καθίσεις. Έλα, αγάπη μου. Έλα, να καθίσεις, σε παρακαλώ. Έλα, ψυχή μου, έλα. Κάθισε, σε παρακαλώ. Όχι, από εκεί, αγάπη μου, θα σε ξεκάνω τελείως. Κάτσε, αγάπη μου. Τι είπε, παιδάκι μου, τι το έκανες του ανθρώπου? Συγγνώμη, μωρό μου, συγγνώμη, ψυχή μου, κατά λάθος. Κατά λάθος τι? Το τηγάνι στο κεφάλι. Είσαι τρελή, μωρέ. Του ρίξες ολόκληρο τηγάνι στο κεφάλι και ανοξείδωτο του ανθρώπου κατά λάθος. Δεν το ήθελα. Δηλαδή αν το ήθελες δεν του ρίχνεις στο ψυγείο. Γιατί δεν μιλάει? Δεν μιλάει η Έλσα, γιατί δεν μιλάει η Έλσα? Στρατό. Στρατό. Σόπα, σόπα, σόπα. Σόπα. Ε. Α. Άρχισε με τα φωνή, αντακάτι είναι και αυτό. Αγάπη μου. Αγάπη μου, συγγνώμη. Τι σου έκανα, συγγνώμη. Πονάς? Το κεφάλι μου. Έλσα πονάει. Ινόπνευμα, ινόπνευμα και πονάει. Να το φέρω. Ηλίθια γυναίκα, δολοφόνα. Αγάπη μου, ζωή μου, μαντάκια μου, ψυχή μου, φως μου. Συγγνώμη, δεν ήξερα ότι έχω τόσο καλό σημάδι. Κάτσε, κάτσε ρε Στράτο να δω. Κάτσε, κάτσε λίγο, κάτσε. Παιδιά, δεν το πιστεύω. Του άνοιξα το κεφάλι του ανθρώπου, δεν το πιστεύω. Τι έκανα, τι έκανα. Στράτο, είσαι καλά? Πού είμαι? Τι είπε? Τι, πού είσαι αγάπη μου? Πού είσαι αγάπη μου? Ποιες είσαι? Ποιες είσαι? Η γυναικούλα σου είμαι. Η Ρεγκίνα σου είμαι. Α, Ρεγκίνα, ε. Στρατό, μοναγιά μου, τι έκανα? Πες μου τι μου κάνεις πλάκα, ε. Πλάκα μπορεί να σου κάνει, δεν βλέπεις το σπινθυροβόλο βλέμμα της αγελάδας? Είχε ποτέ ο Στράτος τέτοιο ευτυχισμένο ηλίθιο βλέμμα? Δεν είχε, ε. Όχι. Παναγιά μου, τι του έκανα? Στρατό, η Έλσα είμαι. Δεν μας αναγνωρίζεις, η Έλσα.
Στο νοσοκομείο, πάμε γρήγορα στο νοσοκομείο. Τι μπορεί να πάθει, διάσεις, θα πάθει, θα συνέλθει. Τι τώρα θα πεθάνω, τώρα, όχι, μην πεθάνεις. Θα πεθάνω. Πού πας, πήγαινε τον στον καναπέ να ξαπλώσει τον άνθρωπο. Γιατί να ξαπλώσω. Πού πας, και τα φωνήεντα τώρα. Χτύπησες, σύμφωνα. Χτύπησες, όχι από εκεί, δεν είναι σαλόνι, χαρά μου. Από εκεί υπάρχει τηλέφωνο τον Αντρέα, να έρθει να τον πάμε στο νοσοκομείο. Από εδώ, έλα να σου πω εγώ που το σαλόνι. Έλα. Ούτε εκεί είναι σαλόνι, ούτε εκεί είναι. Εδώ, αυτό είναι σαλόνι. Έλα, Αντρέα, έλα γρήγορα, έχουμε πρόβλημα. Τι πρόβλημα, διαλεκτικό. Έλα και θα δεις. Βασικά σου δώσα μία με ένα τηγάνι στο κεφάλι. Γιατί τι γι' αυτό, έκανα κάτι κακό? Με εκνεύρισες, τέλειες κάτι βλακίες εκεί πέρα και μετά θυμήθηκα κι εγώ μαζεμένα που στάχα από το παρελθόν και ντάγκα στην έχωσα. Αλλά σ' αγαπάω. Και δεν μπορώ χωρίς εσένα και άμα μου πάθεις κάτι θα πεθάνω. Μ' αγαπάς. Είσαι η ζωή μου. Είδε. Μου τον χάζεψες τελείως τον άνθρωπο. Θα πεθάνω τώρα. Τι είναι, παιδιά? Να βλέπεις τι γίνεται. Κάθεσε, τα λέμε, μπράβο παιδιά, ο διάλογος είναι. Ανοίγει κεφάλι. Έλα. Τι έλα ρε Αντρέα, δεν βλέπεις ότι ο άνθρωπος έχει μια τρύπα στο κεφάλι? Γιατί? Για να αερίζεται. Αυτά είναι τα καλά του διαλόγου. Του έδωσα μία με ένα τηγάνι στο κεφάλι και από εκείνη την ώρα έχει αυτό το χαζό ύφος και με ρωτάει συνέχεια βλακίες. Παναγία μου, σήκω. Κάτσε ρε βλάκα, καλά ημέρα βλάκα. Καλά είσαι. Τι είπες? Για συνέχισα να μου λες ότι μ' αγαπάς και δεν μπορείς να βρεις χωρίς εμένα και τέτοια. Α, είσαι φτερή στρατό. Το λύσαμε γι' αυτό. Τι παράσταση, βλαμμένο. Καλά σου έκανε.